Σάβα. Αγχώθηκα μωρέ μαλάκα, τι θες να κάνω? Δεν έπρεπε. Ο Αμάι παίζει φρίτς. Wait, what? Πήγε στο rotation, έφυγε το freeze. Μας είναι... Από εδώ. Τώρα. Με έχει γιάγκη ρε. Έτυχε ο Αμάι. Πάω για πλάν. Προσέξτε με από το freezer. Ωραία. Τώρα. Το πακ. Λες θέλετε τα άλλα. Έτσι πάω τα χακάρω. Η Valkyrie είναι εδώ κάτω. Κάτω κάτω. Εδώ πέρα που κρύβεσαι στο πίλαρ. Εδώ. Να είμαι εδώ στη γωνία. Ρε μαλάκα, ο άλλος μπήκε με το πιάνο στο diffuser. Wait, what? Να το πιάνω στο diffuser. What, το άλλος με έφαγε μέσα από τον τοίχο ρε μαλάκα. Ρε brothers. Δεν. Δεν μπορεί να κάνει κάτι. Αν θέλουμε και κάτι με πίσω όμως. Για σπον πικ πήγαινε. Ποιος είναι εδώ Έφυγε πίσω στο διάδρομο. Έχω κλείσει πόρτα. Την άνοιξε. Ναι ρε. Αυτός είναι με λούση να ξέρετε. Σε την ξανά έκλεισα. Πάει το ένα ρεύμα. Ωραία, αμαλάκι που είσαι. Πάει το δεύτερο. Άνοιξε. Στη μέση. Περιμένετε. Ένας εδώ εξοπλωμένος, στο ping. Ωραίος, περίμενε. Κι άλλος εδώ πίσω ακριβώς. Στο πίσω ράφι. Και ένας Εδώ. εκεί κάτω. Ένας freezer.
Σάβα, περίμενε, Σάβα. Ναι, ακόμα θα πεις ξεπλωμένος. Κάλυψε με. Είναι down η Αρούνη. Θα τη σηκώσει, θα προσπαθήσει Τώρα να τη είναι εκεί. σηκώσει. Σηκώνει τη δικιά του. Με σκότωσε, δεν πειράζει. Κρατήστε το, παιδιά. Εδώ είναι. Μπράβο, Μάικ. Και στα red, μόλις μπήκε πέρασε από τα red, πάει στο β. Χτύπησα λέει και δεν πέτωνε. Άντε μου στο Ωραίος. διάολο. Να παίξω πάνω, Μάικ. Τι, Να μπω site. πού είσαι ρε. Κάτσε εκεί που είσαι, δεν χρειάζεται να μπει side, παίξε εκεί. Όχι εκεί, περίμενε, θα σου περίμενε να το περίμενε. Έχω μπέκερ κάμα, θα κάνω drone. Εδώ έχει ένα drone, Παίξε εκεί, σε πικάρει στην πόρτα ακριβώς, μην το πικάρεις όμως. Να παίξω μέσα. Είναι εδώ τώρα, προχωράει μέσα. Θα κάνω red wing, πικάρε το εκεί. Μπήκε μέσα στο άλλο που πρέπει. Έχει μπει πρέπει. Ωραίος, έχει diffuser, κάτω το. Κάτσε εκεί όπως είσαι. Κάτσε crouch άμα θες. Εδώ Ωραίος. ένας. Εσύ όχι θα πω πρέπει, δεν είναι, θα σου πω πάνω όλες πίσω πρέπει. Κράτησε ας μην την κάμερα σου παρακαλώ. Δεν έχει μπει πρέπει ακόμα. Μπήκε σιγά σιγά σου λύτε. Μην το πικάρεις. Δεν έχει μπει, μην το πικάρεις. Την άσκη τα δεξιά. Αριστερά τώρα. Reload. Από την πόρτα. Δεν έπρεπε να κάτσεις εκεί. Μπράβο. Αγχώθηκα μωρέ μαλάκα, τι να κάνω. Δεν έπρεπε. Τι γίνεται. Έλα μωρή παπάρο, killer είσαι, πώς κοιτάς έτσι. Μαλάκα. Εγώ πεθάνω. Φλόρες. Έχω τη φύλλο εδώ πίσω, έχω τη φύλλο. Ο Φλόρες έχει Ωραία. μείνει. Όχι, μπράβο. Μπράβο Σάβα που είσαι πρώτος, μου 8 κιλάκια.